Κορίνα μου, έλα κορίνα. Πάνω κάτσε εδώ ρε, εδώ που ήρθα κάτσε. Αγκαλίτσα είπαμε, αγκαλίτσα. Πάνω μου, όχι δίπλα μου. Σε αυτό το face να ξέρετε δεν πετάει. Τέτοια, δεν πετάει το temp. Γιώργη πρέπει να βγαίνει. Βγαίνει, πάρ' την εκέλα. Το δοτέμε εδώ μέσα. Έχεις κάτσε ακριβώς έτσι, ωραίος. Λίγο πιο μέσα. Στο τέμ, μπορείς. Στο τέμ, Εκεί είναι και το ξύλο που βγαίνει στο πάτωμα. Και Γιώργη συνεχίζεις πάλι έτσι δίπλα μου. Κοντά μου, καλή το πει. Πολύ απλό. Overkill το. Έχει τρέμει. Πάρε κανένα από τέτοιο. Το τέμ. Το γατί, Γιώργο. Κάτσε, δεν πειράζει. Δεν σου ξέφυγε. Δεν την έκανε.
Γελιφούσκα, έλεος. Ζικάρμα. Τρελό όμως, τρελό. Προτείνω, παιδιά. Προτείνω. Δεν το βλέπεις. Έχουν πεθάνει, ρε Νίκο. Δες το boost, έπρεπε να με φάει κιόλας. Πες μου ότι πέσαν οι ώμοι. Και όμως οι ώμοι πέσανε νεκρά. Ναι μωρή πουτάνα, ναι μωρή πουτάνα. Έχουμε, εντάξει. Μαλάκα, φορέστε τους να δείτε. Από. Έλα ρε, κάντε με και εμένα. Μανώλη, και αυτό βάλτο στο τέτοιο ρε, στο site, να βλέπουνε τα πλάν. Ακούς, Μανώλη, με τι θα το φτιάξεις, με τι θα το κάνεις. Θα το κάνεις βίντεο, κανονικό. Όχι, όχι, όχι ρε, με τι θα το κάνεις από αρχείο FRAP, το τεράστιο, θα το κάνεις βιντεάκι. Εγώ έχω ένα image studio πολύ γαμάτο, το είχα πάρει από το ίντερνετ, είχα δει έναν που το είχε. Και σου λέω κάνει ένα τέτοιο φίνο, κάτω να σου πω πιο ακριβώς. Το Movie Studio της Sony. Πολύ καλή δουλειά. Δεν φαίνεται καθόλου ότι τους θέλω, 95. Όχι καθόλου. Τι ρίχνεις εσύ ρε. Έπρεπε να τον περάσω ρε μαλάκα, θέλω να δω τι θα κάνει. Άντε με Γιάννε Κρούλη, θα σπάνε μαλάκα. Άντε ρε γκουζού. Φόρα τους τώρα έτσι όπως είναι. Ναι, εγώ τι θέλω την ασπίδα. Μαλάκα, τι look είναι απίστευτο αυτό. Έχουνε και σκελετάκια νεκρέα, άμα το βλέπεις. Είσαι κακός πλέον.